Detrás de tus gafas sé que hay algo más. Hay una mirada que me hace pensar que eres una estrella a punto de brillar. Le escondes al mundo lo que puedes dar, pero te sientes tan fea y no te das una oportunidad. Deja que se vea, no escondas lo linda que eres de verdad. Te sientes tan fea que solo en tus sueños te atreves a amar. Ya no lo pienses más y deja de soñar. Mejor abre la puerta de la felicidad. Ya no lo pienses más, decídete a volar. Eres la fea más bella y no te has dado cuenta que cada día te quiero más. Ya no lo pienses más y deja de soñar. Mejor abre la puerta de la felicidad. Ya no lo pienses más, decídete a volar. Eres la fea más bella y no te has dado cuenta que cada día te quiero más. Εντάξει, ηρέμησε, θα αναλύσουμε τα πράγματα. Υπάρχει ένα γεγονός αναμφισβήτητο. Ξέρεις ποιο είναι? Η Λέτη φέρεται περίεργα. Χάσαμε τον έλεγχο. Ιδιοφιές. Ευχαριστώ. Η Λέτη και ο Τόμας Μόρα έχουν τρελαθεί από τα λεφτά. Όχι η Λέτη, ίσως ο Τομάς. Και τι να κάνω εγώ, τι? Να παραδεχτείς ότι έκανες λάθος. Έπρεπε να της αυξήσεις το μισθό. Όχι μόνο με χάδια και με φυλάκια που τις έδινες και που δεν λειτουργήσαν όπως περίμενα. Αυτό δεν το ξέρεις, ηλίθιε. Και ποτέ δεν θα το μάθεις. Μη με μαλώνεις. Άκουσέ με. Σκάσε. Κοίτα Φερνάντο, πρέπει να βάλουμε φρένο στα έξοδα της Λέτη. Εντάξει, αν θέλει να οδηγεί αμάξι και να καλεί τις φίλες της, αλλά να προσέξουμε να μην το ξεπεράσει. Πρέπει να της δώσεις ένα ποσό κάθε μήνα για τις ανάγκες της. Δεν είναι κόρη μου, Καρβαχάλ. Πες μου, Φρόιντ. Φρόιντ? Δεν το ξέρεις? Θα σου εξηγήσω, μην ανησυχείς. Δεν θέλω να πονέσει το κεφάλι σου. Πώς να το ζητήσω αυτό από την κυρία με τη συμπεριφορά που έχει τελευταία, Φρόιντ? Αυτό είναι το άλλο. Και πρέπει να το αναλύσουμε. Η σχέση σου με τη Λέτη. Πρέπει να μάθουμε αν είναι ερωτευμένη μαζί σου ή αν όχι. Ή αν ήταν ποτέ. Ή αν τώρα είναι με τον Τόμας Μόρα. Το βρήκα. Κάλεσέ τη για δείπνο. Δεν υπάρχει άλλο. Δεν μπορώ, Καρβαχάλ. Η Μάρσια ακόμα νομίζει ότι έχω άλλη γυναίκα. Και για να είμαι ειλικρινής, η στενή μου σχέση με τη Μάρσια δεν πάει πολύ καλά. Όχι, μη μου πεις ότι δεν έγινε τίποτα. Τι εννοείς? Τίποτα απολύτως? Από τότε που έκανα έρωτα με τη Λετήσια για πρώτη φορά δεν συνέβη τίποτα μα τίποτα με τη Μάρσια. Πού είναι η γραμματής? Μάρσια, μάντεψε! Δεν γύρισαν από το φαγητό. Και καθώς η Κρεατόπιτα κάλεσε τη Λέσχη σε ένα ρεστοράν πολύ καλό και καθώς έχει μεγάλη δύναμη σε αυτή την εταιρεία, τότε ποιος ξέρει τι ώρα θα γυρίσουν. Ήθελα να ζητήσω από τη Σάρα να μου παραγγείλει κάτι γιατί ετοιμάζω την παρουσίαση του διαφημιστικού και δεν μπορώ να βγω. Μάντεψε, ο Άριελ ήρθε για επίσκεψη. Μπορείς να μου παραγγείλεις κάτι για να φάω? Έλα. Μάρσια, μην είσαι σκληρή. Μα γιατί? Αν εσύ που είσαι πλούσια δεν μπόρεσες να φας, φαντάσου εγώ που είμαι φτωχή. Το στομάχι μου διαμαρτύρεται, Μάρσια, και εσύ θέλεις να σου παραγγείλω φαγητό? Σίγουρα θα θέλεις να σου το φέρω και σίγουρα θα θες να στο σερβίρω και σίγουρα θα σε δω να το τρως. Έλα, παράγγειλε και για τις δυο μας. Αχ, όχι, Μάρσια. Ξέρεις, δεν μπορώ να περιμένω τόσο. Γιατί δεν πάμε καλύτερα οι δυο μας να φάμε κάτι γρήγορα? Έλα, Μάρσια. Κοίτα, βάλε το χέρι σου στο στομάχι μου. Ορίστε, το ακούς? Για τη φτωχή σου φίλη κάντο. Είναι, το άκουσες, βλέπεις, κουνήθηκε. Μάρσια, μπορείς να πεις ότι έχω το στομάχι ενός φτωχού.